ψάχνοντας για PC monitor το 2023 μπορεί να φαντάζει μια δύσκολη διαδικασία, ιδίως όταν δούμε το πόσα πολλά μοντέλα ξεφυτρώνουν από κάθε γωνιά του διαδικτύου. Σύμφωνα με τα στατιστικά του Steam, η πιο δημοφιλής ανάλυση ακόμα και σήμερα είναι το Full HD, αλλά οι περισσότεροι gamers κοιτούν πλέον προς μεγαλύτερες αναλύσεις. Οι οθόνες βελτιώθηκαν και το QHD είναι ήδη το επόμενο mainstream και αποτελεί την εισαγωγική κατηγορία λίγο πριν το 4K. Σε αυτή την ανάλυση υπάρχουν πολλά μοντέλα με υψηλής ποιότητας κατασκευή και υψηλό ρυθμό ανανέωσης με κόστος περίπου τα 300€, που είναι και η μέση τιμή μιας καλής gaming οθόνης σήμερα. Πατώντας σε κάθε πιθανό trend, μερικές εταιρείες δημιούργησαν ανάγκες όπως τις μικρές smart τηλεοράσεις της Samsung, τις οποίες κάπως τις λέμε, οι οποίες έρχονται σε μέγεθος monitor αλλά κολλημένο στα 60Hz. Από την άλλη, οι IPS που αγαπάνε επαγγελματίες και gamers έχουν μερικά γνωστά αρνητικά, με σημαντικότερο τα ξεπλημμένα μαύρα, που σημαίνει ότι η 8η σεζόν του Game of Thrones ήταν θεαματικά σκοτεινή. Η οθόνη του σημερινού review όμως δεν είναι τίποτα από τα παραπάνω και η AOC πατάει σε ένα νέο trend, την τεχνολογία Mini LED για το backlight που βλέπουμε σε πολλές υλοποιήσεις ήδη από το 22. Ανάλυση 4K, ρυθμό ανανέωσης 144Hz και τετραψήφιο νούμερο στην τιμή. Ο λόγος για την AOC Aegon Pro PD32M, η οποία έχει το Porsche design στο αίμα της. Η οθόνη παντρεύει όμορφα τη σχεδιαστική απλότητα των γερμανικών αυτοκινήτων της Porsche και χρησιμοποιεί όλη την τεχνογνωσία της στη βάση της. Πριν σας πω όμως περισσότερα για το monitor, πρέπει να μάθουμε τι είναι το Mini LED. Ας πιάσουμε πρώτα τις κλασικές LED οθόνες με IPS, VA ή και TN panel. Αυτές φέρουν backlight, το οποίο είναι συνεχώς αναμένο ακόμα και όταν το περιεχόμενο είναι τελείως σκοτεινό. Τέτοιες οθόνες όπως αυτές με IPS panel έχουν συνήθως χαμηλό contrast και το μαύρο τους εμφανίζεται σαν γκρι. Η είσοδος του Mini LED backlight έρχεται να λύσει αυτό ακριβώς το πρόβλημα. Οι Mini LED παίρνουν εκείνα τα θετικά των OLED, πλαισιώνοντας τα pixel με δεκάδες ζώνες οπίσθιου φωτισμού ή στα ελληνικά local dimming zones. Αυτές, αφού χωρίσουν το πάνελ σε ζώνες, παρέχουν καλύτερο έλεγχο του οπίσθιου φωτισμού. Περισσότερες ζώνες έχουν ως αποτέλεσμα ακόμα καλύτερη απόδοση του μαύρου χρώματος στο περιεχόμενό μας. Mini LED backlight μπορούν να έχουν όλες οι οθόνες με LED backlight, εκτός των OLED, αφού εκεί το κάθε LED είναι αυτόφωτο και γι' αυτό λέμε ότι έχει το υψηλότερο contrast στην αγορά αυτή τη στιγμή, αλλά και την υψηλότερη τιμή. Το κόστος των Mini LED είναι φαινομενικά μικρότερο από αυτό των OLED, αλλά παραμένει σε υψηλά επίπεδα σε σχέση με τις συμβατικές οθόνες που έχουμε αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας. Βέβαια, μια 120Hz OLED τηλεόραση όπως η LG C2 δεν θα μας κοστίσει περισσότερα από 1.000€, οπότε κάνει λίγο την όλη φάση πιο ιδιαίτερη. Φαντάσου όμως πόσο κοστίζει αυτή η AOC. Η οθόνη φέρει ένα IPS panel 31,5 ιντσών και ανάλυση 4K και με την υψηλή φωτεινότητα προκαλεί να τη βάλεις στο τέρμα και να αφαιθείς στους ψηφιακούς κόσμους του gaming. Το σύνολο του πάνελ συμπληρώνει η HDMI 2.1 σύνδεση, κάτι που δείχνει τις gaming καταβολές της. Η Mini LED τεχνολογία της δίνει και την πιστοποίηση Display HDR 1400, το υψηλότερο που έχω δει τελευταία σε οθόνη υπολογιστή. Η μέγιστη φωτεινότητα αγγίζει τα 1600 καντέλα ανά τετραγωνικό, ενώ η μέση τιμή που υπόσχεται η εταιρεία είναι 600 σύμφωνα με το SpecShift. Και στις δοκιμές βέβαια η οθόνη δείχνει πιο φωτεινή ακόμα και από τα 500 καντέλα του MacBook Pro μου, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να σας μεταφέρω ακριβείς μετρήσεις σχετικά με αυτό. Τα χαρακτηριστικά αυτά οδηγούν σε μια πυκνότητα pixel που αγγίζει τα 140 ppi, ενώ παράλληλα το πάνελ της διαθέτει κάλυψη 97% της χρωματικής παλέτας DCI-P3, ένα σημαντικό ποσοστό που την καθιστά ιδανική και για επαγγελματική χρήση. Όντας Mini LED και με IPS panel, βλέπουμε ότι η χρωματική ακρίβεια είναι εξαιρετική, ενώ την ίδια στιγμή τα επίπεδα του μαύρου είναι θεαματικά καλά, καμία σχέση με αυτό που γνωρίζουμε για τις IPS οθόνες. Οι 1152 ζώνες του backlight φωτισμού είναι σίγουρα πολλές περισσότερες από ό,τι συνήθως και για τη διαγώνιο των 32 ιντσών είναι ένας τεράστιος αριθμός. Μπορεί να μην φτάνει τις αυτόφωτες OLED, αλλά δεν πάβει να δημιουργεί ένα σύνολο που ξεχωρίζει. Άφησα τις φύρες για το τέλος γιατί έχω λόγο. Στην οθόνη συναντάμε λοιπόν δύο HDMI 2.1, μια DisplayPort 1.4 με DSC και μια USB Type-C 3.2 η οποία λειτουργεί σε DP Alt Mode και περιορίζεται σε 4K 120 με δυνατότητα φόρτισης μέχρι και 90W. Οι DisplayPort και HDMI υποστηρίζουν κανονικά 4K 144Hz και με βάθος χρώματος 10bit που φαίνεται και μέσα από τον driver. Στην οθόνη υπάρχει και ένα γρήγορο USB hub με 4 θύρες USB 3 για όλες τις συσκευές μας όπως ποντίκια, keyboard ή και κάποιο USB headset ή webcam. Από καλώδια η AOC δίνει ένα από όλα, DisplayPort HDMI και USB Type-A σε Type-C.
Τα δύο ενσωματωμένα ηχεία των 8W έχουν ήχο που αρκεί για καθημερινή χρήση και έτσι θα αργήσετε να πάρετε ξεχωριστά για το setup σας. Η Porsche Design βοηθά στη σχεδίαση του συγκεκριμένου monitor, το οποίο δανείζεται στοιχεία από τον κόσμο των αυτοκινήτων. Το μοναδικό πράγμα που εντοπίζουμε είναι η μεταλλική βάση της, η οποία έρχεται σε ανθρακή χρώμα και σε αντίθεση με άλλες οθόνες που έχουμε δει σε αυτό το μέγεθος δεν πιάνει τόσο πολύ χώρο στο γραφείο. Φροντίστε όμως να έχετε χώρο, γιατί σίγουρα θα σας τελειώσει γρήγορα. Υποστηρίζονται και VESA 100x100 mm παντός τύπου και προτείνουμε την αγορά ενός τέτοιου για να έχουμε περισσότερο χώρο επάνω στο γραφείο. Σημειώνεται επίσης ότι και το συνολικό βάρος της είναι στα 11,5 κιλά με τη βάση. Η αλήθεια είναι πως αισθητικά δεν υπάρχουν σημεία πέρα από τη βάση που υποδηλώνουν ένα διαφορετικό τύπου Porsche αέρα και όλα θυμίζουν μια κλασική high-end οθόνη. Ωραία προσθήκη σε όλο αυτό είναι και το μικρό στιλάτο χειριστήριο που δίνεται μαζί, με μια λέξη εντυπωσιακό, όμως είναι λίγο προς τη δύσχριστη πλευρά του αφού έχει μια περίεργη τριγωνική και μεταλλική σχεδίαση, ενώ τα πατήματα δεν είναι σαφή και τα πλέκτρα έχουν την τάση να κουνιούνται αρκετά. Πέρα από τη σχεδίαση που επιμελήθηκε η Porsche Design, η οθόνη εφοδιάζεται και με δύο βολικές προεκτάσεις στις δύο πλευρές της που κάνουν πιο εύκολο το κρέμασμα των ακουστικών μας μετά από ένα εντατικό gaming session. Στην πίσω πλευρά, τα ενσωματωμένα φωτεινά σημεία στα πλάγια και στο επάνω μέρος δεν διακρίνονται εύκολα, αλλά ποτίζουν με ambient φωτισμό τον τοίχο μας. Οι επιλογές της βάσης περιλαμβάνουν ρύθμιση καθ' ύψος, περιστροφή προς όλες τις κατευθύνσεις αλλά και tilt εμπρός-πίσω, παρέχοντας μεγάλη σχετικά ελευθερία κινήσεων. Περνώντας στο software της οθόνης, εδώ έχουμε πραγματικά σχεδόν άπειρες επιλογές. Το μενού ελέγχεται είτε από το παρεχόμενο χειριστήριο είτε από το joystick στο πίσω μέρος της οθόνης, το οποίο, αν και σχετικά εύχριστο, βρίσκεται πολύ μακριά και θα πρέπει να τεντωθούμε για να το φτάσουμε. Το OSD, παρότι περίεργο, έχει άφθονες επιλογές και υπάρχει έλεγχος για κάθε στοιχείο του πάνελ. Ωστόσο, η στοίχηση των γραμμάτων και το overlapping που συμβαίνει στις επιλογές μας ξενίζει κάπως, ενώ κάποιες δεν είναι και τόσο ευδιάκριτες ανεξάρτητα με τη φωτεινότητα που έχουμε θέσει. Η AOC προσθέτει όλη της την εμπειρία με αυτό το monitor και τουλάχιστον άλλα 3 επιπλέον προγράμματα για τον έλεγχο της οθόνης. Αλλά για όσους δεν θέλουν να εγκαταστήσουν περιττό λογισμικό για τον έλεγχο της οθόνης, μπορούν να εμπιστευτούν το Click Monitor DDC, που είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο και δουλεύει σε σχεδόν όλες τις οθόνες. Αντικειμενικά τώρα, η ποιότητα του πάνελ είναι εξαιρετική και έχοντας δει αρκετές IPS αλλά και VA panels στο παρελθόν, μπορώ να πω ότι το εφέ του mini LED οπίσθιου φωτισμού και τα 1152 local dimming zones είναι σφιτά στο τελικό αποτέλεσμα. Δεν δίστασα βέβαια να ακούσω πολλές γνώμες για τη συγκεκριμένη και οφείλω να πω ότι κάποιοι ανέφεραν και ένα μικρό flickering στο πάνελ. Επειδή το flickering είναι κάτι που νιώθουμε παραβλέπουμε, να πω ότι δεν με επηρέασε κοιτάζοντας το πάνελ της για ένα ολόκληρο μήνα και παίζοντας με όλες σχεδόν τις ρυθμίσεις της. Πίσω στην ποιότητα όμως. Κοντολογής θα πω ότι η ποιότητα της εικόνας φαίνεται να φτάνει ακόμα και μία OLED όσον αφορά την φωτεινότητα, σε πολλές περιπτώσεις δηλαδή, ενώ όπως φαίνεται υστερεί στο κομμάτι του HDR από μία ποιοτική OLED τηλεόραση ή και monitor. Κλείνοντας τώρα, το 1ms του χρόνου απόκρισης μαζί με όλα τα υπόλοιπα ολοκληρώνουν τα όσα έχει να μας πει η AOC PD32M με σχεδίαση Porsche Design. Το local dimming είναι εξαιρετικό και τα σημάδια του IPS δεν φαίνονται παρά μόνο εάν κοιτάξεις στα σημεία. Πέρα από τα εξαιρετικά high-end specs, 31,5 inches, 4K, 144 Hz, θα χρειαστεί και ένα ισχυρό PC για να την οδηγήσεις στα μέγιστα. Τόσο η 3070 όσο και η 2080 Ti τερματίζουν πολύ νωρίς, αλλά σε e-sports τίτλους όπως το Siege ή το PUBG βλέπουμε και πάνω από 200 fps, πράγμα που δείχνει εντυπωσιακό από πολλές απόψεις και δείχνει υπέροχα σε αυτό το πάνελ των 31,5 ιντσών. Από πλευράς ευχρηστίας, η USB-C θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρχει σε πολλά monitors, καθώς όχι μόνο προσθέτει μια επιπλέον χρήσιμη USB υποδοχή, αλλά επιτρέπει και τη σύνδεση ενός επιπλέον συστήματος για το ενσωματωμένο KVM, ενώ τρέχει μέχρι και 4K 120Hz όπως φερειπίν στο MacBook Pro. Οι υπόλοιπες συνδέσεις της κονσόλας θα τρέξουν και αυτές στα 4K με 120Hz, δηλαδή θα πιάσουν το spec ακριβώς. Η ποιότητα κατασκευής και η πληθώρα από features που κρύβονται τόσο στο σώμα της οθόνης όπως ο κρυφός φωτισμός, καθώς και ένα υπερπλήρες μενού με ρυθμιστικά δείχνουν ότι πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο προϊόν με πολλές δυνατότητες. Και με αυτά κατά νου φτάνουμε στην τιμολόγηση. Η AOC PD32M θεωρείται Halo product, δηλαδή κορυφαίο από πλευράς χαρακτηριστικών και μακριά από κάθε άλλο IPS gaming monitor. Τα 1.800 ευρώ στην Ευρώπη ή τα πάνω από 2.000 που κοστίζει στην Ελλάδα σε μη διαθέσιμη αποστολή μας στρέφουν απευθείας σε φθηνότερα OLED gaming monitor που ήδη έχουν ξεκινήσει να εμφανίζονται στα ελληνικά καταστήματα από εξίσου μεγάλους κατασκευαστές. Αυτό δυσκολεύει δηλαδή την επιλογή της συγκεκριμένης.
Για Halo product όμως, εμάς μας άφησε άφωνους και περιμένουμε την AOC να μπει ενεργά στο παιχνίδι των OLED στο άμεσο μέλλον. Πιστεύω ότι δεν θα περάσει πολύς καιρός και δεν θα ξεχάσουμε τη σημερινή Aegon PD32M που έρχεται με την υπογραφή της Porsche Design. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Ακολούθησε μας στο Facebook και στο site μας 8bits.gr για να μαθαίνεις τα νέα όπως πραγματικά συμβαίνουν. Τα λέμε στο επόμενο.